κρίνω ότι ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας έχει σοβαρότατες ευθύνες για τα όσα έγιναν και όχι μόνο υπό τη θεσμική ιδιότητα του Πρόεδρου της Δημοκρατίας, αλλά και υπό την προσωπική του ιδιότητα. Ο Πρόεδρος δεν εχειρίστηκε καλά το θέμα της παραμονής του φορτίου, παρά το ότι πήρε την ορθή απόφαση να προχωρήσει στην κατάσχεσή του, αλλά από τη στιγμή που ήρθε το φορτίο στην Κύπρο, ο Πρόεδρος επέδειξε ασύγνωστη αμέλεια και ολιγορία, με αποτέλεσμα να χαθούν 13 ζωές. Αυτό αποτελεί σοβαρότατο ολίσθημα προσωπικών και θεσμικών του Πρόεδρου της Δημοκρατίας. Οι ευθύνες του Πρόεδρου για την τραγωδία είναι άμεσες, συγκεκριμένες, αδιαμφισβήτητες και σοβαρότατες. Και η κατάληξη μου είναι η πιο κάτω. Δυστυχώς, με βάση τα γεγονότα και δεδομένα, όπως προκύπτουν από τη μαρτυρία που τέθηκε ενώπιον μου, δεν έχω επιλογή από το να καταλήξω στο συμπέρασμα ότι οι Υπουργοί Εξωτερικών και Άμυνας έχουν πολύ σοβαρές θεσμικές και προσωπικές ευθύνες και ότι ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας έχει σοβαρότατες θεσμικές και προσωπικές ευθύνες σε σχέση με το υποδιερεύνηση θέμα και την τραγωδία που ακολούθησε. Το συμπέρασμα μου είναι ότι η κύρια ευθύνη για την τραγωδία και τα συνεπακόλουθά της βαρύνει τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας. Στο πόρισμα